Καθίστε καλά, βρε. Ποιος θα έρθει, ποια προπαγάνδα. Για τον εαυτό τους να κάνουν προπαγάνδα. Εδώ είναι Ελλάδα. Τεντώνουν το σκηνή οι Σκοπιανοί. Μετά τις θεωρίες περί μακεδονικής μειονότητας στην Ελλάδα, ετοιμάζουν δυναμική παρουσία στο χωριό Μελίτη και τη Φλόρινα για να διαδηλώσουν, όπως λένε, για τα δικαιώματά τους, που επιμένουν ότι καταπατάει η Ελλάδα. Όλα αυτά με αφορμή το πανηγύρι του προφήτη Ηλία, όπου ένας τοπικός σύλλογος έχει προσκαλέσει και ορχήστρα από τα Σκόπια. Ένα χωριό χωρισμένο σε 2 στρατόπεδα. Υπό τον φόβο των επεισοδίων όμως οι περισσότεροι κάτοικοι κρατούν αποστάσεις. Δεν έρχεται κανένας. Και αυτοί, άμα θα έρθουν, είναι συγγενείς μας. Έτσι. Οι μισοί είμαστε από εδώ, οι μισοί από εκεί. 20 χιλιόμετρα απόσταση, αλλά τα σύνορα μας χωρίζουν. Ποιοι θα έρθουν? Μένα προσωπικά πάρα πολύ με ενοχλεί. Πάρα πολύ. Αλλά εμείς δίνουμε το δικαίωμα η Ελλάδα, διότι το αυτή δεν του το έχει ταρακουνήσει έτσι. Οι Σκοπιανοί ετοιμάζουν στη Μελίτη μια φιέστα όπως και αυτή που αποκάλυψε ήδη από τον περασμένο Μάιο Αντένα, με κατοίκους Σκοπίων να συγκεντρώνονται στο χωριό, έχοντας εισέλθει ως τουρίστες και τους Σκοπιανούς δημοσιογράφους να δείχνουν το πανηγύρι ως γιορτή της υποτιθέμενης σλάβικης μειονότητας. Македонските песни и ора на Илинден во Овчарани не се опит да се докаже на Грција дека постои македонска нација во оваа земја. Επισήμως καμιά οργανωμένη κίνηση δεν γίνεται από Σκοπιανούς, όμως πληροφορίες μιλούν για υποτιθέμενους τουρίστες από Αυστραλία, Καναδά και Γερμανία που θα περάσουν ανάμεσα σε χιλιάδες άλλους από τα σύνορα με τα Σκόπια και που θα επιχειρήσουν να διαδηλώσουν επί ελληνικού αυτή τη φορά εδάφους. Η Ελλάδα είναι μια δημοκρατική χώρα. Όλοι οι τουρίστες είναι ευπρόσδεκτοι. Είναι πανηγύρι του προφήτου Ηλιού και πηγαίνουν όλοι οι κάτοικοι της περιοχής που δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με τα Σκοπιανά και τους Σκοπιανούς. Τι άλλο περιμένει η Ελλάδα για να ανακαλέσει την πρόταση για σύνθετη ονομασία, να διακόψει αμέσως την δωρεάν οικονομική βοήθεια. Πέρυσι οι Σκοπιανοί φρόντισαν να στείλουν τηλεοπτικά συνεργεία αλλά και ένα γκρουπ ανθρώπων που σήκωσε πανό ζητώντας να διδάσκεται η μακεδονική, όπως αποκαλούν τη γλώσσα τους, στα ελληνικά σχολεία. Μασκαράδες με κλεμμένους εθνικιστικούς μανδύες θεωρούμε τέτοιες ενέργειες ότι θα δημιουργήσουν προβλήματα στην Ελλάδα. Δεν θα τους βγει σε καλό. 2 διαφορετικές εκδηλώσεις στην ίδια πλατεία θα γίνουν το βράδυ της Κυριακής στη Μελίτη. Από τη μία πλευρά θα υπάρχουν συγκροτήματα με ποντιακή μουσική και από την άλλη ορχήστρα από τα Σκόπια. Τα τελευταία χρόνια πάντως οι κάτοικοι στη Μελίτη έχουν συνηθίσει να πανηγυρίζουν ανήμερα του προφήτη παρουσία ισχυρής αστυνομικής δύναμης.